Für die Fraktion der Vereinigten Linken hat jetzt das Wort Herr Papadimoulis. Κύριε Γιούνκερ, δυστυχώς το περίφημο πακέτο των 300 δισεκατομμυρίων ευρώ που μας υποσχεθήκατε στις 15 Ιουλίου είναι άδειο. Είναι σταγόνα στον ωκεανό. Τι μας παρουσιάσατε? 15 δις από τον κοινοτικό προϋπολογισμό, 16 δις και 5 δις από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Ούτε ένα ευρώ φρέσκο χρήμα. Και μας υπόσχεστε ότι θα πετύχετε μόχλευση 15 φορές. 1/15. Δεν υπάρχει ένας οικονομολόγος στον κόσμο που να πιστεύει ότι σε συνθήκες στασιμότητας της οικονομίας, με τον κίνδυνο μιας νέας ύφεσης στην Ευρωζώνη και με τον κίνδυνο του αποπληθωρισμού, είναι δυνατόν κεφάλαια να μοχλευτούν 15 φορές. Ακόμη και οι υπουργοί οικονομικών που σας υποστηρίζουν και μετέχουν στις ομάδες που λένε ζήτω το πακέτο Juncker, σας λένε χρειάζεται φρέσκο χρήμα, χρειάζονται νέα κεφάλαια. Και η ιστορία της παγκόσμιας οικονομίας λέει ότι σε εποχές στασιμότητας ή και ύφεσης, χωρίς ισχυρούς δημόσιους πόρους, δεν είναι δυνατόν να υπάρχει στροφή στην ανάπτυξη. Είπε ο κύριος Φέρχοφστατ ότι οι επενδύσεις στην Ευρωζώνη μετά την κρίση είναι 15 φορές παρακάτω, ενώ στην Αμερική, στις Ηνωμένες Πολιτείες, είναι παραπάνω. Γιατί εκεί έριξαν χρήμα, γιατί εκεί η τράπεζα έπαιξε ένα αναπτυξιακό ρόλο. Εσείς εδώ δεν αλλάζετε τα εργαλεία. Κύριε Γιούνκερ, κάποια στιγμή προτείνατε να αξιοποιηθεί και ένα μέρος από τα λιμνάζοντα 500 δισεκατομμύρια ευρώ του ESM. Μόλις ο κύριος Σόιμπλε είπε όχι και έβαλε το γερμανικό βέτο, το ξεχάσατε. Θα μας πείτε κάτι για αυτή την πρόταση? Και επειδή αναφερθήκατε και στα παιδιά από τη Θεσσαλονίκη, από την πατρίδα μου, η δική σας πολιτική με την Τρόικα έχει προκαλέσει ύφεση 25%, ανεργία 30%, ανεργία στους νέους 60%, ανθρωπιστική κρίση. Το περίφημο πακέτο σας είναι business as usual σε μια λογική γερμανοκρατούμενης Ευρώπης και σκληρής μονόπλευρης λιτότητας.